Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Μια νέα εκπομπή «Ο Ιστός της Ροής» με τη Σκανδάλου Ειρήνη από το Ηλυρία Ράδιο ξεκινά και σήμερα. Μια εκπομπή ανάγνωσης ιερών ελάνιων κειμένων και επικλήσεων όπως αυτές γιώθηκαν από τον Αρτέμι Σόρα. Σήμερα θα πραγματοποιήσουμε ανάγνωση της επίκλησης Αγαμέμνονα. Μέγιστε βασιλέα των Ελλήνων Αγαμέμνονα, βασιλέα της πόλης των Λεόντων, του πρώτου κυρίαρχου ζώου του Διός, Ζώδιο, εκεί που ο Ηρακλής θυσίασε τα βόδια του Γυριώνη, τα παράνομα εμφυτεύματα του πλανήτη και όλης της ανθρωπότητας στην συμπαντική σοφία του Διός, την νόηση, επειδή μόνο με την νόηση ήταν δυνατόν να νικήσει όλα αυτά τα βδελίγματα και προς τιμήν αυτής αφιέρωσε τη νίκη του. Αγαμέμνονα, εσύ ήσουν ο επιλεγμένος των ελάνιων θεών μας, να είσαι ο Άναξ, βασιλέας των ανδρών. Και επειδή είσαι όπως δείχνει το όνομά σου ο καθ' υπερβολήν σταθερός στην αποστολή που σου ανετέθη, δεν θα μπορούσες να έχεις άλλη σύζυγο από την Κλητεμνίστρα, από το κλήτος και το μνηστήρ, που σημαίνει αυτή που οφείλει να θυμάται την υποσχεμένη δόξα. Και φυσικά δεν θα μπορούσες να έχεις κόρη που να μην είναι Ιφηγένεια, αυτή δηλαδή που φέρει την ισχύ και καθαρότητα του γένους. Αυτό δείχνει ότι ο χρησμός του Απόλλωνα να θυσιάσεις την Ιφηγένεια ήταν δοκιμασία της ετοιμότητάς σου και της σταθερότητάς σου. Να εκτελέσεις το κοσμικό σχέδιο. Ναι, ήσουν έτοιμος να εκτελέσεις εντολές θεών. Προστάτευσαν οι θεοί την Ιφηγένεια, το κλειδί, και την πήραν από εσένα και συντάχθηκαν στον τεράστιο Τροϊκό πόλεμο. Σε αυτόν τον πόλεμο έπρεπε να υπάρχει ο Άναξ, αρχηγός των ανδρών, που δεν είναι άλλοι από τους απόγονους των αργοναυτών, όπως οι Οδυσσέας, Αίας, Νέστορας, Ιδωμενέας, Αχιλλέας, Διομήδης, Πάτροκλος και άλλοι. Μετά την νίκη η αποστολή σου ήταν πολύ συγκεκριμένη. Θεοί και άνδρες, οι ισχυροί του γένους, που πολέμησαν για τους ανθρώπους, έφυγαν όλοι. Έτσι έπρεπε να φύγεις και εσύ. Ποιος άλλος θα μπορούσε να σε σκοτώσει εκτός της Κλητεμνίστρας για να επαναφερθεί σε άλλο σημείο του χρονοχώρου του ζωδιακού κύκλου, ώστε να συνεχιστεί η αποστολή σου στα υπόλοιπα επίπεδα. Εσύ είσαι ο εκλεκτός των θεών, ο θεματοφύλακας θεϊκής τεχνολογίας, σκύπτρων, συμβόλων, συμπαντικών μηχανισμών, προορισμένα για την ισορροπία του πλανήτη και της ανθρωπότητος. Εσένα επέλεξαν οι ελάνιοι θεοί μας, για αυτά τα όπλα ισχύος και ανέλυξης να τα διαχειριστείς για το καλό του ανθρώπου. Ελάνιε βασιλέα Αγαμέμνονα, εσύ είσαι ο Άναξ που επέλεξαν οι ελάνιοι θεοί μας για την αποστολή να συντάξεις όλους τους ελάνιους ήρωες και μαχητές της γης για τον μεγάλο πόλεμο της ανθρωπότητας κατά των Τρώων, των Σκουλικιών που είχαν κυριαρχήσει στο Ήλιον λόγω της προδοσίας του Πάρη και του Έκτορα, ως αποτέλεσμα χρηματισμού του Príαμου με συμφωνία διαΐδιον όφελος και ανταλλαγή. Σε αυτήν την τεράστια μάχη που ήσουν αρχηγός, χρειάστηκαν όλες οι ελάνιες δυνάμεις να συνταχθούν και να πολεμήσουν κατά των αντιπάλων της ανθρωπότητας. Αυτός ο πόλεμος που ξεκίνησε με το άνοιγμα της πύλης στην πόλη του Ηλίου ήταν συμπαντικός και εξελίχθηκε σε πολλά επίπεδα. Ελάνιε βασιλέα Αγαμέμνονα, ήσουν ο θεϊκός μηχανισμός για την έλευση και συμμετοχή των ελάνιων θεών στον πόλεμο αυτόν. Μεγάλε βασιλέα Αγαμέμνονα, όταν εκτέλεσες την αποστολή σου, η δόξα που απέκτησες σε ανέλυξη στην θέση σου, ως ήρωας και βασιλιάς ανδρών. Η νίκη και όλα τα στοιχεία ήταν δικά μας, των Ελλήνων, αποδεικνύοντας για άλλη μία φορά την λειτουργία του πλατήσκαλου της ελεύθερης βούλησης, εκεί που ο άνθρωπος υπερασπίζεται γνωρίζοντας την πατρώα ουσία του,
ή γίνεται προδότης της διαπαντός και να αναγνωριστεί ο πραγματικός άνθρωπος ως άντρας ήρωας. Οι Ελλάνιοι θεοί μας μόνον στα παιδιά τους δίνουν αποστολές και μόνον αυτά μπορούν να προδώσουν την πατρόα ουσία. Στις μάχες και στο σχέδιο χρησιμοποιούνται μόνο ομομήτριοι και μόνο ομομήτριοι μπορούν να προδώσουν. Ήταν μεγάλο το έργο και μεγάλη η νίκη και έπρεπε όλα αυτά να μείνουν παρακαταθήκη στο ελληνικό γένος και ως διαθήκη θεών και ανδρών ηρώων. Ο τρόπος της ανέλυξης ως παρακαταθήκη είναι πάντα μέσα από τον πόλεμο, τις μάχες, τις νίκες, τις προδοσίες, τους ηρωισμούς και την διαθήκη. Γι' αυτό έδωσαν εντολή στον Όμηρο ως ιδιότητα και όχι ως άνθρωπο να γράψει τα δύο αστρικά βιβλία, την Ηλιάδα και την Οδύσσεια. Από τότε έως σήμερα η προδοσία συνεχίζεται με παραφράσεις και παραποιήσεις αυτών των δύο ιερών βιβλίων. Είναι τεράστιες οι προδοσίες, επειδή φυλασσόμενα μυστικά όπλα, ιερά σύμβολα και μηχανισμοί εκλάπησαν από την χώρα των λεόντων. Είναι προδοσία να βρίσκεται στα χέρια των αποστατών ο τεράστιος μηχανισμός του τριγώνου με βάση από ορθογώνιο, κατασκευασμένο από διαφανές μέταλλο άγνωστης προέλευσης, με περιεχόμενο ρευστή άγνωστη άμμο, και στις δύο άλλες βάσεις του να βρίσκονται τα πρωταρχικά δύο ζώδια του Διός, ο Λέων και ο Ταύρος, καθώς και άλλοι Ελλάνιοι μηχανισμοί να είναι κρυμμένοι στην έδρα των αποστατών, στο Τέξας, που δεν μπορούν να τα χρησιμοποιήσουν, αλλά τα βεβηλώνουν και τα μολύνουν μόνο. Είναι τεράστιο πρόβλημα για το σώμα όλων των ανθρώπων και στα 12 επίπεδά του, και μόνο που δεν είναι σε Ελλάνια χέρια και που δεν βρίσκονται στη θέση τους. Μόνον άξιοι Έλληνες μπορούν να χρησιμοποιήσουν, πάντα σύμφωνα με τις οδηγίες των Ελλάνιων θεών, αυτούς τους μηχανισμούς που δόθηκαν από τους δημιουργούς, ώστε να λειτουργεί εύρυθμα ο πλανήτης μας Δήμητρα. Εμείς οι Ελλάνιοι ομομήτριοι απόγονοι μοναδικών βασιλέων, όπως εσύ Αγαμέμνονα, και άλλων ηρώων, ενσαρκώσεις που γνωρίζουμε την αλήθεια, ορκιζόμαστε να πάρουμε πίσω όλα αυτά που δόθηκαν από τους θεούς δημιουργούς μας, να τα ξαναβάλουμε στη θέση τους όπως έχει οριστεί από το ιερό σχέδιο της δημιουργίας. Ορκιζόμαστε να πάρουμε στα χέρια μας ό,τι είναι δικό μας και ό,τι μας ανήκει και ό,τι συνεπάγεται αυτού ως παράγωγο δημιουργίας Ελλάνιου μηχανισμού, ή να εξαφανίσουμε ό,τι έχει παραχθεί ως παράγωγο στα χέρια των αποστατών, ώστε να είναι όλα στην ακρίβεια και όπως έχουν οριστεί για την εκτέλεση του θείου σχεδίου. Ορκιζόμαστε να πραγματοποιήσουμε αυτό, εγκαθιδρύοντας καταρχήν την Ελλήνων πολιτεία μας. Να χαραχθεί, να σφραγιστεί, να εκτελεστεί. Γέννητο, γέννητο, γέννητο. Κυρίες και κύριοι, άλλη μια εκπομπή «Ο Ιστός της Ροής» ολοκληρώθηκε. Ραντεβού την επόμενη Τετάρτη το βράδυ, δύναμη, φως και υγεία σε όλους. Τα Ιερά Ελλάνια κείμενα είναι προσβάσιμα για όλους από το site etherikigraphy.gr.